Γεια σας, σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε σχετικά με την ενότητα 3, η οποία αφορά την επικοινωνία και διαδίκτυο και συγκεκριμένα για το κεφάλαιο 10, που είναι οι υπηρεσίες και υπαρμογές του διαδικτύου. Ας ξεκινήσουμε με τις υπηρεσίες του διαδικτύου. Η πιο δημοφιλής υπηρεσία διαδικτύου είναι ο παγκόσμιος ιστός, ο οποίος παρέχει όλες τις αναγκαίες πληροφορίες που χρειάζεται ένας χρήστης έτσι ώστε να κάνει τις αναζητήσεις του. Η σημαντικότερη υπηρεσία που προσφέρει το διαδίκτυο είναι η επικοινωνία. Με αυτήν, οι άνθρωποι μπορούν να ανταλλάσσουν μηνύματα και να έχουν άμεση και έμεση επαφή μεταξύ τους. Το διαδίκτυο στη σημερινή εποχή έχει αναπτυχθεί σε μεγάλο βαθμό και αυτό μας δίνει τη δυνατότητα να επικοινωνούμε με άλλους χρήστες μέσω διαφόρων τρόπων. Πρώτος και πιο διαδεδομένος τρόπος επικοινωνίας είναι το ηλεκτρονικό ταχυδρομείο, το οποίο επιτρέπει την ανταλλαγή μηνυμάτων σε μικρό χρονικό διάστημα. Και επίσης ένα θετικό του στοιχείο είναι ότι είναι δωρεάν. Υπηρεσίες οι οποίες μας δίνουν email είναι η Google και η Yahoo. Επίσης, το διαδίκτυο έχει τη δυνατότητα να μας προσφέρει βιντεοκλήσεις μέσω ειδικά σχεδιασμένων προγραμμάτων, όπως είναι το Skype, κάνοντας έτσι την επικοινωνία μας ακόμη πιο ζωντανή. Στην εικόνα φαίνεται η επιφάνεια εργασίας του Skype, καθώς επίσης και ένα πρόγραμμα το οποίο και αυτό μας επιτρέπει τη μετάδοση ήχου και εικόνας, το FaceTime. Στην επικοινωνία ανήκει επίσης και η ανταλλαγή μηνυμάτων και οι συνομιλίες μέσω γνωστών εφαρμογών, όπως το Facebook, το οποίο επιτρέπει τη γρήγορη επικοινωνία μας με έναν άλλον χρήστη. Επίσης, η υπηρεσία την οποία προσφέρει το Facebook είναι το Messenger. Ακόμη, κάποιες υπηρεσίες τις οποίες μπορεί να μας προσφέρει το διαδίκτυο είναι το FTP, ομότιμα δίκτυα και ανταλλαγή αρχείων μεταξύ τους, καθώς και ο απομακρυσμένος έλεγχος μεταξύ διαφόρων υπολογιστών. Πρώτα συναντάμε το FTP, File Transfer Protocol, το οποίο χρησιμοποιεί μια συγκεκριμένη γλώσσα πρωτοκόλλου και μπορεί να στέλνει και να δέχεται διάφορα αρχεία μεταξύ υπολογιστών. Στην εικόνα βλέπουμε το FileZilla, το οποίο είναι ένα πρόγραμμα ανταλλαγής αρχείων. Κάθε τετραγωνάκι περιέχει έναν αριθμό, στον οποίο εξηγείται αριστερά τη δυνατότητα την οποία έχει. Για την ανταλλαγή αρχείων υπάρχουν αρκετά προγράμματα. Τα πιο διαδεδομένα όμως είναι το BitTorrent και το mTorrent, τα οποία είναι δωρεάν προγράμματα που μπορεί να κατεβάσει ο χρήστης και να τα χρησιμοποιήσει για το κατέβασμα αρχείων από το ίντερνετ χωρίς κανένα επιπλέον κόστος. Τα ομότιμα δίκτυα αφορούν υπολογιστές χωρίς κάποια συγκεκριμένη ιεραρχία, χωρίς να υπάρχουν αποκλειστικοί διακοσμητές και κάποιοι κόμβοι που να είναι υπεύθυνοι για τον έλεγχο ή την παροχή υπηρεσιών στους άλλους υπολογιστές του δικτύου, δηλαδή λειτουργούν ταυτόχρονα ως πελάτες και ως διακοσμητές. Κάθε υπολογιστής μπορεί να έχει πρόσβαση σε αρχεία και κάποιους υπόλοιπους πόρους των υπόλοιπων υπολογιστών. Αυτό το σύστημα αποδίδει σχετικά καλά σε ένα μικρό δίκτυο ή σε μια μικρή επιχείρηση. Ένα από τα πλεονεκτήματα είναι ότι δεν υπάρχει κεντρικός διαχειριστής και έτσι οι χρήστες μπορούν να αποφασίσουν σχετικά με τον τρόπο διαμοιρασμού των δεδομένων τους. Αρνητικό αποτελεί το μειωμένο επίπεδο επιδόσεων. Επίσης, υπάρχει η δυνατότητα της απομακρυσμένης σύνδεσης και έλεγχος ενός υπολογιστή. Αυτό μπορεί να επιτευχθεί με το Telnet, με το οποίο ο χρήστης μπορεί να ελέγχει τον υπολογιστή του σαν να ήταν καθισμένος σε αυτόν. Αυτό πρακτικά σημαίνει ότι εάν ο υπολογιστής λειτουργεί με Windows, ο χρήστης μπορεί να χειριστεί έναν υπολογιστή με σύστημα Unix. Το TeamViewer αποτελεί ένα γνωστό και δωρεάν πρόγραμμα το οποίο μπορεί να χρησιμοποιήσει ένας χρήστης για τον απομακρυσμένο έλεγχο ενός υπολογιστή. Επίσης, πρόγραμμα το οποίο μπορεί να κάνει την ίδια ακριβώς δουλειά είναι το Επόπτες, όπως φαίνεται και στη φωτογραφία.